Από εδώ, βλέποντας πρόσωπα, θέλω να επισημάνω το εξής. Έχουν έρθει εδώ παλαιοί συνάδελφοι από το δεύτερο πρόγραμμα της πρώην ΕΡΤ. Μάλλον έτσι πρέπει να τη λέμε. Όχι, ζέτα. Τι να κάνουμε αφού είναι πρώην. Ναι, αλλά ο πρώην δεν είναι ΕΡΤ. Εδώ λένε η πρώην γυναίκα μου. Τέος το. Λοιπόν, και τούτο είναι πολύ συγκινητικό, γιατί φαίνεται καθαρά ότι έρχονται από ενδιαφέρον γύρω από το ελληνικό τραγούδι, το οποίο ήταν το αντικείμενο εργασίας τους στον φορέα που δουλεύουν. Θέλω να ευχαριστήσω λοιπόν τον Γιώργο Τσάμπρα, την Ελένη Διάκου, τον Ηλία Καπετανάκη. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δραγουμάνο, τον Πέτρο τον Δραγουμάνο, τον συλλέκτη των φοβερών μέσα από... Δηλαδή το γεγονός ότι έχουν έρθει άνθρωποι του τραγουδιού με συγκινεί ιδιαιτέρως. Δίνω λοιπόν το λόγο στον Γιώργο Ανδρέου. Ευχαριστώ τον Λάμπρο Λιάβα. Είμαι εδώ πολύ ανακοφισμένος ακριβώς γιατί ο Λάμπρος είπε όλα αυτά που θα είχα μια δυσκολία να τα πω εγώ, ακριβώς επειδή είμαι και εμπλεκόμενος μέσα στον χώρο του τραγουδιού και θεωρώ τον εαυτό μου ένα ενεργό πρόσωπο της δημιουργίας. Οπότε θα μιλήσω πιο αυστηρά για την πρόθεση του Νότι Μαυροδί και το βιβλίο. Το βιβλίο σαν εργαλείο κατανόησης και της δικής του πρόθεσης και των ανησυχιών του, αλλά και σαν μια φωτογραφία μέσα από το βιβλίο αυτό της σημερινής πραγματικότητας του τραγουδιού. Ξέρετε το συνθέτης, δεν ξέρω αν αυτός έκανε μουσικού συνθέτη, δια της συναγγείας. Λοιπόν, ανήκει στην σπάνια κατηγορία, κατά τη γνώμη μου, των δεξιοτεχνών που υπήρξαν και υπάρχουν εξίσου ενδιαφέροντες ως δημιουργοί και ως εκτελεστές. Γιατί πολλές φορές η μία ιδιότητα επικαλύπτει την άλλη και δεν είναι πάντα εύκολο να υπάρξει ισορροπία η οποία επιτρέπει σε έναν δεξιοτέχνη να είναι και ένας εμπνευσμένος δημιουργός στην τέχνη του. Να πω επίσης ότι διαβάζοντας το βιβλίο, και το διάβασα αρκετές φορές, Νότι, στην αρχή μου φάνηκε σαν ένα πολύ κέριο, ας το πούμε έτσι, σύμπλεγμα και σύνθεση διαφόρων απόψεων σου γύρω από το ελληνικό τραγούδι που σε καίει πάρα πολύ και μια στοιχειώδη αποσπασματικότητα. Ακούγοντας όμως και το CD σου και ξαναβλέποντας και μέσα από το CD, αλλά και ξανά το βιβλίο, κατάλαβα ότι το βιβλίο σου είναι ένα μεγάλο puzzle, πάρα πολύ εγκληματικά εισαγωγικά οργανωμένο, ώστε να θίγει όλων των ειδών του προβληματισμού σου και ταυτόχρονα στον πιο προσωποποιημένα, ευαισθητοποιημένο αναγνώστη να δείχνει και την εξομολόγησή σου για το τι αγαπάς και ποιος είσαι. Με συγκίνησε καταρχήν μια φράση που δεν την έβαζα πρότυπο της δικής μου εισήγησης για τη σημερινή μέρα και το βιβλίο του Νότι. Μια φράση του Νότι Μαυροδί από μια συνέντευξή του. Τον ρωτούν και απαντά, θα ήθελα να έχω κτίσει τα αναφιώτικα. Τι θα θέλεις να έχεις κάνει και θα θεωρήσεις ενδιαφέρον. Αυτή η απάντηση δεν είναι καθόλου απλοϊκή, δεν είναι καθόλου χαριτωμένη, δεν είναι καθόλου συγκινητική. Είναι μια φράση που θα έλεγα ότι μέσα στην μεταφορικότητά της και την συναισθηματική της από μια πλευρά φόρτιση φωτογραφίζει τέλεια το ρόλο ενός δημιουργού τραγουδιών. Διότι σε αυτή τη χώρα ο δημιουργός τραγουδιών δεν είναι σαφέστατα ο δημιουργός μιας ακαδημαϊκής μουσικής, μιας φόρμας πιο αυστηρής, μιας φόρμας η οποία βασίζεται κυρίως στην ορχιστρική, στην οργανική μουσική. Ο δημιουργός στην Ελλάδα, ο δημιουργός των τραγουδιών, είναι αυτός ο οποίος με το ένα πόδι πρέπει να πατάει στη βάρκα μιας μείζωνος παράδοσης, η οποία δεν είναι καθόλου απλοϊκή, είναι απολύτως έντεχνη, και εδώ η λέξη έντεχνη είναι απόλυτη και δεν είναι να κάνει τη σχετική έννοια του λεγόμενου έντεχνου τραγουδιού που λέμε εμείς. Μιλώ για το δημοτικό τραγούδι, μιλώ για τη μεγάλη βυζαντινή μουσική, η οποία είναι η μητέρα και είναι απολύτως έντεχνη, γιατί είναι γραμμένη μουσική, είναι η μητέρα όλων των παντοσιακών μουσικών μας. Οπότε, τι είναι ο Αναφιώτης? Ο Αναφιώτης λοιπόν είναι ο κάτοικος της Ανάφης, ενός μικρού νησιού που μεταναστεύει στην Αθήνα,
κουβαλάει μαζί την τέχνη του και με την τέχνη του αυτή κάτω από τον Παρθενώνα, με πολύ ταπεινό αλλά αποτελεσματικό τρόπο, δημιουργεί στη μικροκλίμακα τη μινιμαλιστική συνθήκη που ταιριάζει στον ελληνισμό άψογα και που αυτό είναι το κεντρικό νόημα του τραγουδιού μας. Η μινιμαλιστική συνθήκη, αλλά μινιμαλιστική δεν σημαίνει καθόλου μικρή, δεν σημαίνει καθόλου μειωμένη. Σημαίνει συμπυκνωμένη, άρα συμπαντική. Ο κτίστης λοιπόν αυτός κάνει ένα μικρό αριστούργημα, ένα μικρό αριστουργηματικό οικισμό κάτω από τον Παρθενώνα. Δεν διστάζει δηλαδή να κτίσει κάτω από τον Παρθενώνα, ο οποίος ενδεχομένως ο Παρθενώνας θα συνέτριβε ένα Λεγκορμπιζιέ ή έναν οποιοδήποτε μεγάλο ένα Φραγκέρι. Όμως ο Αναφιώτης είναι, όπως πολύ καλά και με πολύ κέντρο τρόπο είπε ο Λαμπρός Γράμμας στο τέλος της είδησης του, είναι ακριβώς ο φορέας μιας παράδοσης και έχει ισχυρό αίσθημα συνείδησης ότι αυτή η παράδοση ξεκίνησε από κάποιον άλλον, περνάει μέσα από αυτόν και μετά ακριβώς με τη δικαιοσύνη της ζωής θα φτάσει κάποιον άλλο. Σε κάποιον μετά από αυτόν ιστορικά και χρονικά. Άρα θα απαντήσει και στο πρόβλημα του θανάτου. Άρα θα απαντήσει και στο νόημα της αθανασίας. Ένα πολύ ισχυρό αίσθημα που υπάρχει εντονότατα στην παράδοση η δική μας παράδοση που μιλάει πάρα πολύ για τον θάνατο, που είναι μια παράδοση χαρμολογημένη, αλλά αυτό το θάνατο και τον ξορκίζει και εν τέλει μπορεί να τον υπερνικήσει. Και το τραγούδι, κυρίως το δημοτικό τραγούδι, αλλά και ένα μεγάλο κομμάτι του λαϊκού μας πολιτισμού, του λαϊκού τραγουδιού, έχει δώσει λαμπρά δείγματα υπέρβαση ακριβώς του τρόμου του θανάτου της αγωνίας αυτής. Τα είπα όλα αυτά στην εισαγωγή για να πω ότι όλα τα θέματα που θίγει ο Νότης, όπως και αν τα δει κανείς, είναι θέματα που είναι τόσο προσωπικά του και ταυτόχρονα τόσο πολύ στο οποίο ζούμε και υπάρχουν μέσα από το ελληνικό τραγούδι. Ξεκινάει με ένα σχόλιο του Μανουέλ Ντεφάλια, ο οποίος σε κάποια συνάντηση διαγωνισμό, αυτό που λέμε ακαδημαϊκότερης προσέγγισης στο τραγούδι, επινόησε τον όρο βαθύ τραγούδι. Και δεν λέω ότι το προτείνει ο Νότης σαν αντικατάσταση του όρου έντεχνο, αλλά νομίζω ότι προσπαθεί να δώσει την ιδέα ώστε να συζητήσουμε μέσα από αυτές τις ιδέες για το πώς θα μπορούσαμε αυτόν τον άχαρο τίτλο να τον ξεπεράσουμε με κάτι ενδεχομένως ουσιαστικότερο, μια και η μεγάλη διάκριση λαϊκού και εντέχνου ή και ελαφρού τραγουδιού, μόνο κακό έχει κάνει σε αυτό το τραγούδι, και άλλωστε καθόλου άτεχνος δεν είναι ο Τσιτσάνης ή ο Βαμβακάρης. Αντιθέτως, μπορώ να πω ότι είναι ίσως πολύ περισσότερο έντεχνος από πολλούς από εμάς τους εντέχνους. Έτσι λοιπόν, χωρίζει το βιβλίο του στους εξής τομείς. Ένας τομέας είναι η ελληνική δισκογραφία. Ένας τομέας είναι το παλαιό αστικό τραγούδι, που είναι ένας καημός με την καλή έννοια του Νότη. Ο Νότης αισθάνεται μια αδικία να συμβαίνει γύρω από το παλαιό αστικό τραγούδι. Θεωρεί και συμφωνώ μαζί του απερίφραστα ότι ένα μεγάλο κομμάτι δημιουργών οι οποίοι δεν συνομίλησαν απευθείας γιατί πλαγίους συνομίλησαν με το λαϊκό ή με το τραγούδι μετά τη Σμύρνη, το ρεμπέτικο και το λαϊκό, ή δεν το χρησιμοποίησε σαν κεντρικό εργαλείο, ας το πούμε άμεσο εργαλείο της παραγωγής ήχου και ύφους, και μιλάει για τους τρεις σπουδαιότερους που ήρθαν για να μείνουν, όπως λέει, τον Σουγιούλ, τον Γιαννίδη και τον Αττίκ. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι αδικήθηκαν, γιατί ακριβώς επειδή η ιστορική εξέλιξη του τραγουδιού, του λαϊκού τραγουδιού της πόλης, όπως συνηθίζουμε να λέμε τη δεύτερη φάση του λαϊκού τραγουδιού μετά από το ρεμπέτικο, οδήγησε σε μια γενιά συνθετών με προεξάρτηση φυσικά του Χατζηδάκη και του Θεοδωράκη, οι οποίοι θεώρησαν ως αρχή και κεντρική έμπνευση το λαϊκό τραγούδι, το τραγούδι με το μπουζούκι, το ρεμπέτικο τραγούδι και την εξέλιξή του, το αστικό τραγούδι της δεκαετίας του 30 και του 40, το αστικό λαϊκό τραγούδι εδώ. Δημιουργεί μια μεγάλη αδικία για την οποία θέλω να συμπληρώσω ότι η αδικία αυτή δεν αφορά μόνο τις πηγές έμπνευσης κάποιων σημαντικών συνθετών όπως ήταν ο Σουγιούλου και ανέβησε ο Αττίκ, αλλά από την άλλη μεριά δημιουργεί και μια παρεξήγηση και σε εμάς τους νεότερους δημιουργούς για το ποια θα έπρεπε να είναι ενδεχομένως η αφετηρία έμπνευσης γύρω από το τραγούδι. Το λέω αυτό γιατί είναι στα αλήθεια το ρεμπέτικο η εναρκτήρια αναφορά. Δηλαδή, όταν συσσαγωγικά μιλώντας πάντα ο Χατζηδάκης ή ο Θεοδωράκης έχουν στο μυαλό τους μια εθνική σχολή, πάλι μιλώντας εισαγωγικά, δηλαδή την έμπνευση από ένα λαϊκό ιδίωμα που θα οδηγήσει σε μια πιο έντεχνη προσέγγιση. Άρα πρέπει να ξεκινήσουν από τον Βαμβακάρη ή
γιατί όχι από τον Τούντα, ή γιατί όχι από το τραγούδι του νεκρού αδερφού και γιατί όχι από τη Βυζαντινή μουσική απευθείας. Βεβαίως αυτά όλα είναι σχηματικά και τα λέω με έναν τρόπο αρκετά χαλαρό, γιατί ο Θεοδωράκης τουλάχιστον έχει πάρα πολλές φορές μιλήσει για την προσπάθειά του να απορροφήσει και να επηρεαστεί από μοτίβα και βυζαντινές ψαλμοδίες και ότι έτρεφε μεγάλο σεβασμό για τη Βυζαντινή παράδοση και την αναγνώριζε μέσα στο λαϊκό τραγούδι. Ας μην μακρηγορήσω, να πω απλώς ότι ο Νότης Μαυροδής στο βιβλίο του υπερασπίζεται αυτό το λεγόμενο ελαφρό τραγούδι, το οποίο κατά την μου γνώμη η μεγάλη αδυναμία ήταν η στίχη του, γιατί οι στίχοι του δεν τόλμησαν, στην πλειοψηφία τους πάντα, δεν τόλμησαν να μπουν σε κοινωνικά ή κοινωνικοπολιτικά ή όπως θέλετε πείτε τα ζητήματα που η άλλη πλευρά του τραγουδιού μπήκε με περισσότερο θάρρος και περισσότερη τόλμη. Αλλά παρόλα αυτά, αυτό δεν αφαιρεί την μουσική δυναμική και την αξία των σπουδαίων αυτών ανθρώπων και δεν είναι μόνο αυτοί οι τρεις, είναι και άλλοι, είναι και ο Θεόπουλος, είναι και ο Μέντης, είναι πολύ. Αλλά ειδικά ο Σογιούλου, ο οποίος είναι ο πιο λαϊκός από όλους, ο οποίος είναι ένα βήμα κοντά στο λαϊκό μας τραγούδι και πολλές φορές έχει γράψει τραγούδια που είναι λαϊκά τραγούδια και δεν έχει σημασία αν δεν παίχτηκαν απευθείας με μπουζούκια, να παίχνουν με κιθάρες και με μαντολίνα ή ακορντεόν. Και ο Αττίκ, ο οποίος Αττίκ είναι ένας πάρα πολύ μοντέρνος δημιουργός και ενώ μοντέρνος μέχρι τώρα, γιατί ήταν μια πολύ σύνθετη προσωπικότητα, ήταν στιχουργός, ήταν πιανίστας, ήταν συνθέτης, ήταν κομπέρα, αφηγητής, ένα είδος θεατρικού αφηγητή με ένα πολύ προσωποποιημένο τρόπο, ήταν σατυρικός, ήταν δραματικός και βέβαια ο Αττίκ σε κάποια από τα τραγούδια του έδωσε και ένα πλαίσιο σχέσεις με το, ας το πούμε, με τον πυρήνα των κοινωνικών προσωποποιήσεων που υπάρχουν εκείνη τη στιγμή έντονες στην άλλη πλευρά του τραγουδιού. Ο Γιαννίδης τώρα είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία. Ο Γιαννίδης για μένα είναι ίσως ο μεγαλύτερος, ο σπουδαιότερος συνθέτης της εισαγωγικά πάλι ακαδημαϊκής μουσικής μας. Φυσικά υπάρχει ο Σκαλκόντας, ο οποίος Σκαλκόντας είναι ένας ογκόλιτος, αλλά επειδή ο Σκαλκόντας σε ένα μεγάλο κομμάτι του έργου του έχει επιρροές από το λεγόμενο το δεκαφρονικό ή ατονάλ σύστημα ή συριακό, όπως θέλετε να το πείτε, δηλαδή ένα είδος μουσικής το οποίο περιέχει μια ισχυρή συνάρτηση δημιουργίας και οργανωμένων σχημάτων τα οποία δεν ακούγονται πάρα πολύ εύκολα στο αυτή το ενδίκευτο κομμάτι και δεν θέλω να μαθαίνω περισσότερο γιατί πάμε σε μουσικολογικά θέματα. Είναι δύσκολο να γίνει αποδεκτό και κατανοητό από την ελληνική κοινωνία του πολιτισμού της μουσικής η αξία του, η μεγάλη και αναμφισβήτητη αξία του σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο Γιαννίδης όμως είναι ο Γιάννης Κωνσταντινίδης και ο Γιάννης Κωνσταντινίδης είναι ένας σπουδαιότατος συνθέτης ακαδημαϊκής μουσικής, ο οποίος στο μείζον κομμάτι του έργου του, ενώ το έργο του αυτού, όχι το έργο του ως Κώστας Γιαννίδης, δηλαδή ως τραγουδοποιού, έχει πραγματικά ασχοληθεί σε βάθος με αυτό που λέμε σε εισαγωγικά πάντοτε και χαλαρά εθνική σχολή. Δηλαδή πολλά από τα μείζωνα έργα του είναι επηρεασμένα από παραδοσιακά μοτίβα, είτε Νικαρσιάτικα, είτε Δωδεκανήσια, είτε της Κεντρικής Ελλάδας και είναι φανερή η αγωνία του μέσα από το εργαλείο της ορχήστρας, της ακαδημαϊκής ορχήστρας, της ορχήστρας της κλασικής μουσικής και τα μικρότερα σύνολα της, αλλά και με ισχυρό χοροδιακό έργο. Και αυτό δεν το λέω τυχαία, το λέω γιατί θεωρώ ότι ο Γιάννης αντιλαμβανόταν πάρα πολύ καθαρά τη σημασία του λόγου μέσα στον ελληνικό πολιτισμό και δεν μπορούσε να τον στερήσει από τις δημιουργίες του. Ο Γιαννίδης λοιπόν ή Γιάννης Κωνσταντινίδης είναι σπουδαία προσωπικότητα και πολύ ορθά ο Νότης Μαυροδής του αφιερώνει ένα ολόκληρο κεφάλαιο για τη γνωριμία του μαζί του. Νομίζω ότι αν υπάρχουν κάποια πρόσωπα που έχουν κερδίσει δημιουργικά τις σχέσεις τους με αυτό πολύ με ακαδημαϊκή μουσική στον τόπο, ο Γιάννης Κωνσταντινίδης είναι ένας από τους σπουδαιότερους, για να μην πω σπουδαιότερος, και σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό δικαιώνεται, διότι μετά από τις ακρεότητες του πρώτου μισού του 20ου αιώνα και τις απόλυτες φορμαλιστικές αναζητήσεις, η μουσική τελικά εξελίχθηκε σε ένα συγκερασμό ιδεών και τάσεων, όπου ξαναγύρισε και σε μελωδικά μοτίβα, επέστρεψε και σε τονικές φόρμες και δεν κατέληξε σε ένα πλήρες διαζύγιο με την τονική μουσική, την κλασική μουσική, όπως την εννοούσαμε, εν πάση περιπτώσει, πριν τον Σέμπερ και πριν τον Χίντεμιτ, πριν τον Άλμαν Μπέρντ και όλους αυτούς. Επίσης, στο ίδιο κεφάλαιο, στο παλαιό αστικό τραγούδι, μιλάς για τις διασκευές που συμβαίνουν στα παλιά τραγούδια, στο ήθος και το ύφος τους. Πριν πω γι' αυτό, να πω για την καταπληκτική κουβέντα σου για το σκράτς.
Ο Νότης λοιπόν λέει ότι δεν του αρέσει μια παλιά ηχογράφηση χωρίς το σκράτς της. Δηλαδή χωρίς τους θορύβους από τη βελόνα του, την γνωστή βελόνα του φωνόγραφου, των 98 στροφών. Θεωρεί ότι και το σκράτς μαζί με όλο το υπόλοιπο αποτυπωμένο ηχητικό στοιχείο είναι δείγμα εποχής και μάλιστα και δείγμα σχέσης ημών με την εποχή αυτή. Γιατί κάπου λέει, και θα διαβάσω 2-3 σειρές στο τέλος από κάποια πράγματα που λέει με τρομερά ξεκάθαρο τρόπο, λέει ότι δεν είναι δυνατόν κανείς μας σήμερα, και αυτό είναι μια παρατήρηση τρομερά κέρια, ότι πραγματικά σε ευχαριστώ που μου την ξαναφέρνεις στο μυαλό μου και μου βοηθάς να την προχωρήσω, ότι είναι αδύνατον εμείς σήμερα, οι ακροατές οι σημερινοί, ή αν θέλετε οι ακροατές κάθε εποχής, να αισθανθούν όπως οι ακροατές της εποχής που ηχογραφήθηκαν αυτά τα συγκεκριμένα τραγούδια. Και περιέχει και μουσική δυναμική το σκράτη. Γι' αυτό όσες προσπάθειες έγιναν για να καθαριστούν οι δίσκοι, έχασε το χρώμα. Μα αυτό λέει ο Νότης, αυτό ακριβώς. Λέει ότι ναι, ωραία, καταλαβαίνει την τεχνολογική διάθεση να αφαιρεθούν οι περιφερειακοί θόρυβοι, αλλά ο περιφερειακός θόρυβος είναι η αποτύπωση μιας πολιτισμικής τάσης και μιας αντίληψης κατανόησης. Και το λέει πολύ καλά, διότι και την εποχή που πεζόντουσαν αυτά είχαν το σκράτς πάντα. Γιατί μία βελόνα η οποία πεζόταν 1, 2, 3 φορές μετά χαλούσε και από εκεί πέρα ο δίσκος για πάντα είχε το σκράτς. Όχι μόνο αυτό, και η ηχογράφηση δεν ήταν και η ηχογράφηση. Είχε θορύβους. Προφανώς, αφού ήταν η μήτρα από καιρή και τα λοιπά. Θορύβους, ακριβώς. Βεβαίως. Λοιπόν, το σκράτς λοιπόν και ο τρόπος που ένας άνθρωπος σημερινός αδυνατεί να κατανοήσει την ψυχοσυναισθηματική στάση του ακροατή των αρχών του 20ου αιώνα που γίνεται αυτή η ηχογράφηση. Νομίζω ότι είναι μια τρομερή παρατήρηση, γιατί αυτή η παρατήρηση μας βάζει και σε μια σκέψη για το τι αντιλαμβανόμαστε και πώς κατανοούμε και την παράδοση. Και πώς κατανοούμε αυτό που έρχεται σε εμάς, αποτυπωμένο με έναν τρόπο ηχογραφημένο. Αυτό είναι ένα πολύτιμο εργαλείο. Αυτό λέει ο Νότης, πόσο πολύτιμο εργαλείο είναι η ηχογράφηση κατά αυτή, ενώ από την άλλη μεριά το ήθος και το ύφος του πολιτισμού που γέννησε αυτό το αριστούργημα ή αυτό το τραγούδι που ακούμε δεν είναι τόσο αυτονόητο ότι μπορεί να μεταφερθεί σε εμάς απλώς με την ακρόαση. Χρειάζεται δηλαδή, λέει ο Νότης, μια άλλη ψυχική στάση, μια άλλου είδους μετάφραση και η μετάφραση αυτή πρέπει να είναι πνευματικής τάξης και όχι χρηστικής τάξης. Γι' αυτό είναι κάθετα αντίθετος και διαπλήσιος καταγγέλτης όλων αυτών των διασκευών με τις λούπες και τις μοντερνίστικες ευκολίες, οι οποίες παίρνουν ένα παλιό ηχογράφημα και τοποθετούν το παλιό ηχογράφημα πάνω σε μια σύγχρονη ρυθμική ακολουθία και αυτή τη ρυθμική ακολουθία πρέπει εμείς να την καταπιούμε σαν μια, ας το πούμε, προσπάθεια επανεξέτασης του ηχητικού υλικού. Βέβαια δεν αρνιέμαι ότι έχουν γίνει και αριστουργήματα μέσα από τέτοιες προσπάθειες. Υπάρχει ο καταπληκτικός δίσκος του David Byrne και του Brian Eno, το My Life in the Bush of Costs, που οφείλεται σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό σε sampling από ηχογραφήσεις παλιότερες και παλιότερες, αλλά εν πάση περιπτώσει το λέει ο ίδιος ο Νότης πάλι στο βιβλίο του, ότι λέει το κεντρικό μας κριτήριο δεν θέλει να είναι δίκαιος και σε όλες τις ανησυχίες, σε όλους τους τομείς των προβληματισμών του πάντοτε παίρνει και τη θετική πλευρά, δεν είναι ποτέ κατηγορητικός και σκληρός. Λέει ότι εν τέλει πρέπει να ασκήσουμε τα εκφραστικά μας μέσα, την ευαισθησία μας και την πνευματικότητά μας συνολικά, εάν είναι να καταπιαστούμε με το να διασκευάσουμε ή να επανεπεξεργαστούμε με έναν ακραίο τολμηρό τρόπο ένα υλικό το οποίο ηχογραφήθηκε και καταγράφηκε με ένα άλλο ήθος και μια άλλη πολιτισμική πρόθεση. Μετά μιλάει για τη γενιά του 60 που είναι η γενιά του, μιλάει για τους μικρούς χώρους, είπε και ο Λάμπρος Λέβας πριν ότι είναι βέβαιο ότι στην εποχή που ζούμε, στην εποχή της κρίσης αυτής, το τραγούδι θα επιστρέψει σε μικρότερους χώρους, σε χώρους με ανθρώπινο μέγεθος, εκεί όπου το πρόσωπο είναι πάντα ισχυρότερο από το περιβάλλον του. Και αυτό μου θυμίζει μια μεγάλη κουβέντα του Κοντάρ που είπε ότι ο κινηματογράφος είναι μεγάλο με τα πρόσωπα, η τηλεόραση ήταν μικρή. Το ίδιο λοιπόν συνέβη αυτό μέσα σε όλα αυτά τα κέντρα που Νότης θα στολίσει πολλές ωραίες κουβέντες μέσα στο βιβλίο του. Και όλα αυτά τα κέντρα στα οποία τελικά η ανθρώπινη παρουσία, η ανθρώπινη έκφραση δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια λογική
ενός κομπάρσου, ο οποίος προσπαθούσε να σταθεί μέσα σε ένα απογεινωμένο από κάτι ψυχικό περιεχόμενο περιβάλλον. Και εκεί επικοινωνεί και με την γενιά του 60 και την γενιά του νέου κύματος, η οποία, όπως ξέρουμε όλοι, άνθησε μέσα αυτούς τους μικρούς χώρους, λειτουργήσε μέσα στους μικρούς χώρους, λειτουργήσε στη σχέση ανάμεσα στον ακροατή και τον καλλιτέχνη, που ήταν μια σχέση πρόσωπο με πρόσωπο. Ήταν μια σχέση στο αυτονόητο ανθρώπινο μέτρο. Και αν, όπως λέμε στο θέατρο, τα λες, καλώς τα λες. Αν δεν τα λες, δεν σε σώζει τίποτα. Στην απόσταση αυτή δεν σε σώζει τίποτα. Στα μεγάφωνα, στα ηχεία, στις όλες αυτές τις ψευκές υπάρχει πάντοτε ένα άλλο. Η ανησυχία του όμως για το τραγούδι και για την εξέλιξη του τραγουδιού ως πολιτισμικού φαινόμενου, επειδή να μην τα επαναλάβω, το είπε, ξέρετε, ο Λαμπροσλιάβας, για το κεντρικό πολιτισμικό φαινόμενο που το τραγούδι στον ελληνικό πολιτισμό, τον φτάνει και σε συζητήσεις με ψυχοακουστικό χαρακτήρα. Μπαίνει, δεν ξέρω αν το κάνεις, αν ως χουμπίστας έχεις ασχοληθεί με την ψυχοακουστική, την επιστήμη δηλαδή της κατανόησης του ήχου από τον άνθρωπο, γιατί αυτό είναι η ψυχοακουστική, ή το κάνεις από τη μεγάλη σου εμπειρία σαν μουσικός. Όμως έχει τρομερό ενδιαφέρον το ότι ένα κεφάλαιο αφιερώνεται στην υπερβολή της έντασης, αυτό που λέμε μεγέθυνση των δεσιμπέλ, σε σημείο που να περνάει το όριο ακουστώντας και να φτάνει σε μια επίπεδο πια επιβάρυνση της ανθρώπινης ακοής, και το αν αυτό είναι πολιτισμικό φαινόμενο ή αν είναι μια παραμόρφωση του πολιτισμικού φαινόμενου της μουσικής, η οποία τελικά βλάπτει τους πάντες και μας υποχρεώνει να διαβάζουμε και να ερμηνεύουμε ορισμένα έργα τέχνης ηχογραφημένα σε σχέση με την ένταση την οποία παίζουν. Δεν φέρνει ένα παράδειγμα στους Black Sabbath, μια πάντα που λέει ότι ενδεχομένως αν χαμηλώσει την ένταση δεν έχει τίποτα να πει, ακόμα σε δυνατή ένταση μπορεί να σημαίνει κάτι. Και ακόμα τα περισσότερο ότι ενδεχομένως υπάρχει ένας αρνητικός συμβολισμός στην ένταση, ότι ισοπεδώνεται το μέτρο της δυνατότητας να ακούσει κανείς ως ανθρώπινο είδος με φυσικό τρόπο και το επιβάλλεται μια πλαστή πραγματικότητα, με αυτό που λένε στην άλλη μου τέχνη και ιδιότητα, γιατί έχω και την ιδιότητα του ηχολήπτου και του ανθρώπου που σπουδάζει στη ψυχοακουστική, λέγεται larger than life, δηλαδή ευρύτερο της πραγματικότητας. Και το ευρύτερο της πραγματικότητας μπορεί να είναι και θετικό, αλλά μπορεί και να είναι εξαιρετικά αρνητικό, να επιβάλλεται με έναν ολότελα πιεστικό τρόπο και τελικά να παραμορφώνει την προσέγγιση μας σε ένα ηχογραφημένο έργο τέχνης. Διότι ας μην ξεχνάμε ότι η ηχογραφημένη μουσική, η οποία μετράει 100 τόσα χρόνια στην ανθρωπότητα, δεν είναι η μουσική. Είναι μία αποτύπωση της μουσικής μέσα από ένα τεχνολογικό μέσο. Η μουσική σαν πολιτιστικό φαινόμενο, καταρχήν είναι από την αρχή της ανθρώπινης ιστορίας και κατά δεύτερον έχει βρει πολλούς τρόπους με τους οποίους εκφράζεται, και ο ανεπανάληπτος και ο σημαντικότερος από όλους φυσικά είναι η ζωντανή μουσική εκτέλεση, η οποία ζωντανή μουσική εκτέλεση είναι ένα μνημείο του ανθρώπινου πολιτισμού, ότι οι άνθρωποι συναντιόνται ως ορχήστρα και πειθαρχούν στην εκτέλεση ενός έργου και την ίδια στιγμή από κάτω τους ακούν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι επίσης πειθαρχούν σε έναν πολιτισμό ακρόασης και αξιολόγησης ενός έργου. Αυτές είναι κατακτήσεις του ανθρώπινου πολιτισμού και δεν έχουν να κάνουν με την ηχογράφηση. Η ηχογράφηση είναι μια μαρτυρία καλώς δεχούμενη και πολύτιμη για μας, αλλά είναι μια μαρτυρία ενδεικτική. Δεν αποτελεί το κεντρικό μουσικό φαινόμενο, το κεντρικό μουσικό πολιτισμικό φαινόμενο, και είναι κακό να το αντιμετωπίζουμε έτσι, διότι καταδικάζουμε τη μουσική σε ένα τρομερό μαϊντανό, ένα πολυπολιτισμικό μαϊντανό, όπου είναι ένα πράγμα που ακούγεται στην καφετέρια, στην ταβέρνα, στην τουαλέτα, στο αεροδρόμιο και παντού, ένας βόμβος δηλαδή, ο οποίος είναι ισχυρότερος ή λιγότερο ισχυρός, αλλά πάντοτε άσχετος με την κεντρική του λειτουργία, που είναι να συναισθανθούμε το πνευματικό του περιεχόμενο, να δονηθούμε από αυτό και να μετακινηθούμε από τα δικά μας ψυχικά και ενδεχομένως και ιδεολογικά στερεότυπα προς κάτι βαθύτερο. Το προχωράει το θέμα και σε άλλα πεδία ονότες, στους ταχυδουργούς, δηλαδή στη δεξιοτεχνία χωρίς την αντίστοιχη νοηματοδότηση, χωρίς την αντίστοιχη βαθύτερη νοηματοδότηση, και φυσικά αυτό το είδος ο καμπουτινισμός είναι ένα από τα μεγάλα προβλήματα της μουσικής, δεν είναι μόνο δικό μας, έχει να κάνει με την ιστορία της ανθρώπινης μουσικής. Μαρτυρούνται διάφορα κομικοτραγικά περιστατικά της μεγάλου συνθέτες, ο Γλούκας, ο οποίος λέει έως και μαστίγωνε πίσω από τη σκηνή
τον τενόρο, ο οποίος σταματούσε το εκτέλεση του μουσικού έργου και επιδιδόταν σε διάφορες καντρίλες και άριες για να δείξει ότι ήταν μεγάλος δεξιοτέχνης. Βάσει εντός, το νόημα όμως παραμένει το ίδιο, ότι η δεξιοτεχνία υπηρετεί μια φόρμα η οποία αιτιολογεί την ύπαρξη της δεξιοτεχνίας. Χωρίς αυτήν την αμοιβαία συνθήκη, η δεξιοτεχνία είναι μια τεχνολογία χωρίς νόημα. Επίσης, μιλάει για τους παρατονισμούς. Αυτό είναι ένα πολύ λεπτό η στίξη του κειμένου, γιατί τελικά η στίξη του κειμένου δεν είναι απλά η στίξη του κειμένου, αλλά είναι η στίξη της ελληνικής γλώσσας. Και η στίξη της ελληνικής γλώσσας είναι ένα πολιτισμικό φαινόμενο, δεν είναι απλά μία πρόταση για το πώς τονίζεται μια λέξη και αν μπορούμε να την τονίζουμε στη λίγουσα και άλλους στην παραλίγουσα. Βεβαίως υπάρχουν και συγκλονιστικά τραγούδια τα οποία είναι παρατονισμένα μάτι και τα έχουμε μάθει και σαν παρατονισμένα, έτσι. Στην Περγαμό και στην Παστιά. Ναι, ένα από όλα τα λέει, αναφέρει πολλά, αλλά πώς θα διαβάσει το βιβλίο. Μέσα από άγνωστο χωριό κοντά στον παρατονισμό. Τα σμυρναίικα τραγούδια δεν έχουν τον παρατονισμό. Ποιος σου τα μαθαίνει. Ναι, υπάρχουν πολλά. Ποτέ θα κάνει στην πέρα. Υπάρχουν πολλά τραγούδια. Καλό είναι αυτή η συμβολή προς μεθυλωμένους του Νότι να εισακουστεί. Επίσης, ένας άλλος τομέας του, ο οποίος βεβαίως δεν είναι τυχαίο ότι στο επίμετρο για κάποιους ανθρώπους του χώρου επιλέγει την Ελένη Καραΐντρου, η οποία είναι κυρίως μια συνθέτης ορχιστρικής μουσικής, μιλάει για την ελληνική ορχιστρική μουσική, για το πόσο αδικημένη είναι η μουσική αυτή. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Η ελληνική ορχιστρική μουσική είναι μια μουσική αδικημένη, αλλά έχει και μια εξήγηση. Δεν λέω ότι δικαιολογείται, έχει μια εξήγηση. Ο Έλληνας δεν έχει την ίδια προσληπτικότητα λόγω πολιτισμικής διαδρομής στην ορχιστρική μουσική φόρμα, όπως έχει στη φόρμα του τραγουδιού. Ο Έλληνας λογοκρατείται. Ο Έλληνας στον ελληνικό τραγούδι, το πρώτο πράγμα που λέει είναι τι λέει. Αυτό τι λέει, τι είπε. Αυτή είναι η μανία του, να καταλάβει το νόημα. Και ακριβώς επειδή δεν περάσαμε αναγεννήσεις και διαφωτισμούς και δεν αναπτύξαμε σύνθετες μουσικές φόρμες ορχιστρικής μουσικής, δεν μας είναι και τόσο εύκολο να σεβαστούμε, να προτείνουμε και να στηρίξουμε ορχιστρική μουσική δική μας. Διότι ως καλλιεργημένοι ακροατές ή ως άνθρωποι με ένα πια πιο σύνθετο πολιτισμικό κώδικα, βεβαίως και ακούμε την κλασική μουσική και βεβαίως και ακούμε και ορχιστρικές μουσικές ξένες, άλλων λαών, άλλων δημιουργών από άλλους πολιτισμούς. Με τη δική μας ορχιστρική μουσική δεν θα πάμε πάρα πολύ καλά. Και είναι κρίμα αυτό, διότι μπορεί να μην έχουμε αναπτύξει φόρμες σε τέτοιο βάθος, αλλά την άλλη μεριά ο ελληνικός πολιτισμός, μουσικός πολιτισμός της παράδοσης μας είναι τόσο πλούσιος, τόσο πολυσύνθετος, πολυδέδαλος και τόσο πραγματικά βαθύς, που θεωρώ ότι θα μπορούσε να δημιουργήσει εύκολα τις αφορμές στους συνθέτες αλλά και στους ακροατές για μια συνομιλία πάνω στο καθαρό μουσικό αντικείμενο χωρίς την ύπαρξη λόγου. Τώρα που είπα για την παράδοση και σχολιάζοντας αυτά που είπε Νότι στην αρχή, αλλά και αυτά που είπε ο Πλάνος Λιάβας, θέλω να πω ότι συζητούμε σήμερα για το ελληνικό τραγούδι, που ο Νότης πιστεύει ότι το ελληνικό τραγούδι, το σύγχρονο ελληνικό τραγούδι, είναι αντικειμένο όσον αφορά την ακαδημαϊκή του εξεργασία, τη μελέτη του, το σχολιασμό του. Πολύ σωστά είπε πριν, δεν ξέρω αν το ακούσατε ο Πλάνος Λιάβας, ότι χωρίς αγιοποίηση πρέπει να γίνει τη μελέτη, να γίνει χωρίς αγιοποίηση. Η αγιοποίηση είναι εξωκαλλιτεχνική και εξωακαδημαϊκή εν τέλει δράση. Αλλά να μην επιμείνω, να πω ότι ζούμε σε μια χώρα στην οποία δεν υπάρχει τίποτα σε ακαδημαϊκό επίπεδο το τρίπτυχο που υπογράμμισε ο Λάμπρος Λιάβας πριν. Δεν υπάρχει ούτε Ακαδημία Μουσικής, ούτε Ακαδημία Θεάτρου, ούτε Ακαδημία Χώρου. Και δεν υπάρχει ούτε παραδοσιακής, ούτε ακαδημαϊκής μουσικής. Δηλαδή αυτό είναι ένα πρωτοφανές, πραγματικά, έσχος, δεν μπορώ να σου πω άλλη λέξη, για μια χώρα που θέλει να ανήκει στη Δύση, στην Ευρώπη, που η αφήγησή της υποτίθεται ότι είναι ευρωπαϊκή και δεν έχει κανένα ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα σε καμία από αυτές τις τέχνες. Διότι αν είχε, αν δηλαδή ο Χίντεμιτ γινόταν αποδεκτός και σαβωστός όταν ήρθε στην Αθήνα στις αρχές δεκαετίας του 50 για να κάνει ακαδημία μουσική στην Ελλάδα, με τον διώξαν οι Τούρκοι, τον δέχτηκαν, τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι θα είχαμε ήδη ένα γόνιμο λόγο και μια τεκμηρίωση επιστημονική απέναντι και στα στοιχεία του πολιτισμού μας, του μουσικού, τα οποία θα μπορούσαμε να τα καταγράψουμε,
και του τραγουδιστικού, τα οποία θα μπορούσαμε να τα αναδείξουμε και να δείξουμε τη σχέση τους με την παράδοση μας, και στο τέλος και να συνεννοηθούμε με ένα γλωσσάρι τι εννοούμε όταν λέμε παράδοση, τι εννοούμε όταν λέμε σύγχρονος ήχος, τι εννοούμε όταν λέμε δημιουργία μέσα στο πλαίσιο της έμπνευσης αυτή την παράδοση. Εμείς τώρα όλα τα πράγματα τα κάνουμε με το γνωστό πρωτελεύθερο άρθρο του συντάγματος, εμπιστευόμενοι τον πατριωτισμό των Ελλήνων και του καθενός ο οποίος είχε τη δυνατότητα ή τη θέληση να ασχοληθεί, αλλά όταν εξέλιπε αυτή η προσωπικότητα, σε οποιοδήποτε τομέα και αν ήταν, το κενό ήταν πάντα δυσαναπλήρωτο γιατί δεν υπήρχε θεσμική ακολουθία. Και αυτό είναι που λείπει στην Ελλάδα, το λέει πολλές φορές ο Νότης, η θεσμική ακολουθία. Δηλαδή να κάνουμε κάτι, να το κρατήσουμε, να το συντηρήσουμε ως θεσμό και να το αφήσουμε να παράξει αποτελέσματα. Να μην παίζουμε συνέχεια με το κλείστο, άνοιξτο, διάλυσε το, ξαναφτιάξτο και όλα αυτά. Και το τελευταίο που θα πω για το βιβλίο, πριν πω δύο πραγματάκια δικά σου, γιατί θέλω να διαβάσω 3 σειρές από κάποια πράγματα, θέλω να πω για την μεγάλη σου αγωνία για αυτό που συμβαίνει με τους πνευματικούς ανθρώπους σήμερα. Όντως, εδώ το αντιμετωπίζουμε όλοι. Μας ρωτούν με αληθινή αγωνία ή με λαϊκίστικη επιτιδιότητα πού είμαστε οι συναισθηματικοί άνθρωποι της χώρας, γιατί δεν συμμετέχουμε, γιατί δεν παίρνουμε θέση. Θα έλεγα ότι αυτό που λέει ο Μάτης είναι πολύ σωστό, η αγωνία μας είναι υπαρκτή. Από την άλλη μεριά, η κεντρική δυναμική ενός καλλιτέχνη είναι να παράγει έργο και το έργο είναι πάντα το καλύτερο σχόλιο κατά τη γνώμη μου για οποιαδήποτε εποχή. Σκεφτείτε πόσα σπουδαιότατα αριστουργήματα ένα το διάβασε πριν ο Λάμπρος Λιάβας το 1944 γραμμένο. Πόσα αριστουργήματα γραφτήκαν στην περίοδο της κατοχής του εμφυλίου, στην περίοδο της Μικρασίας και πάει λέγοντας. Και εν τέλει ο δημιουργός οφείλει να εστιάσει, κατά την ταπεινή μου γνώμη, πρώτα-πρώτα στην δυνατότητα αποτελεσματικά να παράξει έργο. Ύστερα, βεβαίως, σαν άνθρωπος εποχής του, βεβαίως και συμμετέχει. Τι σημαίνει συμμετέχω? Συμμετέχω σημαίνει κολακεύω λαϊκίστικες ευκολίες? Όχι, λέει ο Μότης. Σημαίνει ότι αυτό που θα πω, αυτό που λέω, και μάλιστα ο Μότης υπογραμμίζει ότι η εποχή μας έχει έργο. Δεν είναι το έργο, γιατί δεν υπήρξε έργο μόνο πριν από 100 χρόνια, 80, 60, 50, 40. Και η εποχή μας έχει έργο και νέους ταλαντούχους ανθρώπους, πολύ νεότερους ημών, οι οποίοι κάνουν πράγματα. Και κάθε πολιτισμός θα συνεχίσει να κάνει πράγματα. Αυτό είναι η μοίρα της ανθρωπότητας. Όμως, ρωτάει ο Νότης, τι σημαίνει πνευματικός άνθρωπος εν τέλει? Αυτός που όταν μιλάει, λέει και απαντά, οφείλει να περιέχει το σύνολο του προβληματισμού του απέναντι μόνο στην τέχνη, τώρα και στην πνευματική του στάση. Όταν όμως λέει ένας πνευματικός άνθρωπος κάνει αυτό, δεν φιλοξενείται πουθενά. Δεν ερωτάται από κανέναν, κανένα από τα μίντια δεν τον προσκαλεί ώστε να τον ακούσει, γιατί δεν αρέσει. Και εδώ γέλασα λίγο, γιατί σε ένα άλλο σημείο στο βιβλίο σου λες ότι το τραγούδι, το φτηνό, είναι αυτό που θέλει ο κόσμος. Αυτή λοιπόν η δικαιολογία, μα αυτό θέλει ο κόσμος. Δεν αφορά τελικά μόνο το τραγούδι. Αφορά όλη τη μας σημαίνει τροφή σε οποιοδήποτε επίπεδο επικοινωνίας και κοινωνικού προβληματισμού. Τι θέλει ο κόσμος? Τον εύκολο λαϊκισμό. Τι θέλει ο κόσμος? Την απλοϊκή απάντηση ότι είναι η άσπρο ή μαύρο. Τι θέλει ο κόσμος? Θέλει ένα εύκολο σύνθημα. Ναι, αλλά ο πνευματικός άνθρωπος, ο καλλιτέχνης, ο δημιουργός, ο οποίος ασχολείται με λεπτομέρεια και με τρομερή βάσανα, είναι στα αλήθεια πνευματικός δημιουργός και δεν είναι ένας άνθρωπος ευκολίας, ασχολείται από τη φόρμα και φτάνει από τη φόρμα στην ουσία, δεν μπορεί να δώσει μια απάντηση η οποία είναι ένα άσπρο ή ένα μαύρο. Η απάντησή του θα είναι ακριβώς αυτό που είπε ο Νότης. Θα είναι η καταγραφή της πνευματικής, ηθικής και δημιουργικής συνολικά στάσης του απέναντι στην τέχνη του, την εποχή που δημιουργεί και με τα δικά του εργαλεία. Χωρίς αυτά δεν μπορεί να υπάρξει. Τελειώνω γιατί την Καραΐνη το είπα, ότι η συμπάθειά σου προς την Καραΐνη είναι σπουδαία και αλλιώς δημιουργώ. Είναι αυτονόητη γιατί αισθάνεσαι ότι υπάρχει μια ειδικία για την ορχιστρική μουσική και την ελληνική. Το Ρασούλη τον διαλέγεις γιατί κατά τη γνώμη σου είναι ο δημιουργός ο οποίος έχει γεφυρώσει με ένα πιστικό τρόπο στην πιο κοντινή σε μας γενιά το λαϊκό στοιχουργικό ήθος, αλλά και μαζί και μια φρέσκια σχεδόν ροκ αισθητική, περιέχοντας τη βαθιά παιδεία του
και την σχέση του με τον υπερρεαλισμό, με πολλούς δηλαδή σημαντικούς Ευρωπαίους δημιουργούς. Όντως ο Ρασούλης είναι ένα πρόσωπο που φαινομενικά είναι απλό, απλοϊκό ή χιουμοριστικό. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος με πολύ βάσανο έγραψε τα καλά του πράγματα. Δεν ήταν καλά όλα τα πράγματα, με πιανού είναι όλα τα πράγματα καλά, προς Θεού. Όμως τα καλά του πράγματα ήταν πραγματικά εξαιρετικά και πολύ αναζωογονητικά για το τραγούδι μου. Και βέβαια αναφέρεσαι και στη μεγάλη μουσική προσωπικότητα που λέγεται Γιάννης Σπανός. Εγώ είμαι τεράστιος φαν του Γιάννη Σπανού. Το ξέρω. Αυτό είναι. Ο Σπανός, λοιπόν, ο Σπανός είναι ένας πολύ μεγάλος συνθέτης, πολύ μεγάλης κλάσης. Έχει ασχοληθεί για πάρα πολλά χρόνια με πάρα πολλά είδη και είδη μελοποίησης στο ελληνικό τραγούδι. Έχει κάνει την δεύτερη και την τρίτη ανθολογία που είναι υποδείγματα γραφής πάνω στον ποιητικό λόγο. Έκανε σπουδαία λαϊκά τραγούδια, τα οποία είναι σχεδόν αρχιετυπικά και τα έχουν ηγηθεί κατά κόρον ταλαντούχοι και ατάλαντοι δημιουργοί που τον ακολούθησαν. Ωστόσο, πρέπει να πω ότι ορθά επισημαίνει ο Ανώτης Παυλοδής ότι η αθωότητά του, η σχεδόν παιδική του στόφα και η απλότητά του είχαν ως αποτέλεσμα πολλές φορές να τον χρησιμοποιήσει ένα σύστημα παραγωγής εύκολου τραγουδιού και μιας δισκογραφίας κατά συνθήκη, η οποία γινόταν από τις μεγάλες δισκογραφικές εταιρείες, η οποία αδικεί και τον άντρα αλλά και το έργο. Αλλά επειδή η σούμα είναι αυτή που έχει αξία και στο τέλος η σούμα μετράει, νομίζω ότι η σούμα για τον Γιάννη Σπανό είναι εξαιρετικά θετική και μόνο το άνθρωπο μονάχη και τη Μαρκίζα ανάγραφε, αρκεί για να τον βάλει μέσα στη μεγάλη ομάδα των ανθρώπων του ελληνικού τραγουδιού, χώρο και από σπίτι ανθολογία έχει άλλα στουργήματα. Μου ζήτησε ο Νότης, σαν συνάδελφος και σχετόμενο πρόσωπο όπως κολακεύομαι να με θεωρεί, να πω και εγώ δύο κουβέντες που βλέπω να πηγαίνει το τραγούδι μετά από όλα αυτά που είπαμε και όλα αυτά τα πράγματα που αναφέρει και αυτή την αγωνία. Είπε ο Λάνδρος Λιάβας και συμφωνώ 1000% ότι το CD δεν υπάρχει. Υπάρχει ένα πρόβλημα όσον αφορά την ηχογραφημένη μουσική την οποία κάποιος θέλει να αποκτήσει. Λένε πολύ καλά, λένε οι αντίστοιχοι Αμερικάνοι κοινωνιολόγοι, ότι περάσαμε από την εποχή της κτήσης στην εποχή της χρήσης. Δεν μας ενδιαφέρει δηλαδή να έχουμε αγοράσει το προϊόν, μας ενδιαφέρει να βρούμε έναν τρόπο με τον οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι μια γιγαντιαία αλλαγή, είναι μια τρομακτική μεταβολή, την οποία οφείλουμε να απορροφήσουμε. Οφείλουμε να συνεχίσουμε να ηχογραφούμε με ιδίες εξώδεις, ιδίες αναλόμαση με άλλο, γιατί το ηχογραφημένο έργο είναι αποτύπωση του έργου που έχουμε κάνει εμείς και το έργο πρέπει να υπάρχει. Δεν έχει σημασία ποια είναι η έκδοσή του. Άλλο η έκδοσή του και άλλο η ύπαρξή του. Οπότε αλίμονο πρέπει και θα έλεγα ότι θα έπρεπε να έχουμε και με πολύ το νου μας στο να βοηθούμε τους νεότερους από εμάς δημιουργούς σε οποιοδήποτε τομέα, και όχι μόνο στο μουσικό, να μπορούν να αποτυπώνουν την δημιουργική τους δράση. Να είναι μαρτυρία της εποχής τους, του ταλέντου τους και της δικής τους πνευματικής τάσης. Να μην δηλαδή θεωρούμε, καταρχήν να μην λέμε αυτή τη βλακώδη κουβέντα της χαμένης γενιάς, η οποία είναι μια συνταρακτική ανοησία που λέγεται εναντίον των νέων ανθρώπων σήμερα, ότι αυτή η γενιά είναι μια χαμένη γενιά και θα πρέπει να μπει στο κλουβί της για 15 χρόνια και να βγει μετά και να είναι 45 οικονομικά κλίματα. Πρέπει να κάνουμε τα πάντα εναντίον αυτού του πράγματος, εναντίον, σε οποιοδήποτε επίπεδο, και να βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο τους νέους ανθρώπους να καταγράψουν, να ηχογραφήσουν, να αποτυπώσουν το έργο τους ως καλλιτέχνες σε οποιοδήποτε πεδίο και αν βρίσκουν. Και αν μου επιτρέψετε, εδώ φαίνεται και πόσο σημαντική ήταν η συμβολή της ελληνικής ραδιοφωνίας. Ότι εκτός από τη δισκογραφία ήταν το ραδιόφωνο, και είναι και ο Γιώργος ο Τσάμπρας εδώ, που ηχογραφούσε όλους τους νέους δημιουργούς και τους μουσικούς. Ήταν πέρα από τη δισκογραφία μια μορφή καταγραφής και αποτύπωσης. Αρχείου μαρτυρίας και αποτύπωσης. Και ένα από τα μεγάλα εγκλήματα. Και χάθηκε αυτό πια τώρα με το. Ένα από τα μεγάλα εγκλήματα της καταστροφής της ΕΡΤ είναι και αυτό. Μαζί με την αμφισβητούμενη τύχη του αρχείου της. Το οποίο αρχείο της είναι η σημαντικότερη μαρτυρία του νεοελληνικού πολιτισμού. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη μαρτυρία από αυτή. Σε όλα τα επίπεδα μουσικά, θεατρικά, πολιτικά, από κάθε είδους ντοκουμέντο, κάθε είδους. Λοιπόν, συμφωνώ με τον Λάμπρο, συμφωνώ ότι είναι τραγική αυτή η απώλεια και πρέπει να κάνουμε τα πάντα σε επίπεδο κοινωνίας για να την αντικαταστήσουμε.
ή να την εξελίξουμε προς μια κατεύθυνση που να μπορέσει να ξαναβρει τον ορίζοντά της και να παραμείνει ζωντανή. Επαγραφώ για τον ελληνικό πολιτισμό. Όσο για το τραγούδι θα γράφεται, έτσι λέω εγώ. Τα μετόχια άνθρωποι δεν υπάρχουν. Αν θα ζούμε το τραγούδι, απαντάς όχι. Ήδη έχεις απαντήσει στο βιβλίο σου. Είναι δύσκολο να ζήσουν μέσα από το τραγούδι. Μπορούν να ζουν και από το τραγούδι και από τις ζωντανές τους εμφανίσεις. Και λίγο από τη χρήση των ψηφιακών μέσων, τα οποία πού θα πάει και σε αυτή τη χώρα κάποια στιγμή θα γίνει σεβαστό το γεγονός ότι πρέπει να δίδονται πνευματικά δικαιώματα στους δημιουργούς και με τα ψηφιακά μέσα. Και δεν είναι ο εισημερισμός του να κάνεις download χωρίς να πληρώνεις τίποτα. Το ίντερνετ δεν είναι τίποτα άλλο, είναι κλοπή των προϊόντων της πνευματικής ιδιοκτησίας, δηλαδή των προϊόντων ενός καλλιτέχνη. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι για μένα η συνέχιση του τραγουδιού σχετίζεται με την κατανόηση από την ελληνική κοινωνία ότι το τραγούδι μαζί της είναι μια σχέση αμφίδρομη. Γιατί το λέω? Καταθέτω τον προβληματισμό για τους νεότερους, γιατί βλέπω δύο τάσεις. Μία τάση είναι μια τάση αγγλόφωνη. Συνέβη στη Χούντα αυτό. Υπάρχει μια ομάδα νέων δημιουργών, οι οποίοι ντροπιασμένοι από τη χώρα τους, συγχαίουν τη χώρα με τη γλώσσα. Ενώ λοιπόν είμαστε φορείς μέσα στις σπουδαιότερες γλώσσες του κόσμου, και σπουδαιότεροι όχι εθνικιστικά και με όλα αυτά τα φιναφήματα, αλλά μια γλώσσα είναι η γλώσσα του Ομήρου, των τραγικών, του Θεκυδίδη, του Πλάτωνα, των Ευαγγελίων, της Ζαντινής Συνοδείας, του Ρωμανού του Μελωδού και λοιπά, του Ερωτόκριτου και των μεγάλων Νόμπελ μας, του Καβάφη. Λοιπόν, τα παιδιά αυτά θεωρούν ότι η γλώσσα είναι αυτό το κρατήδιο. Η γλώσσα όμως δεν είναι το κρατήδιο. Η Ελλάδα, το έθνος μας είναι ισχυρό, το κράτος μας είναι άθλιο. Και από αυτή την έννοια ενοχλούμε με την αγγλόφωνη τάση, ενοχλούμε και λυπάμαι. Από την άλλη μεριά υπάρχει μια τάση ανθρώπων οι οποίοι στηρίζουν το ελληνικό τραγούδι, μια τάση επιστροφής μέχρι και σε κάποιες φόρμες γύρω από αυτό που είναι παράδοση. Η δημοφιλία, ας πούμε, του Χαρούλη είναι ένα τέτοιο δείχνει. Ναι, υπάρχει μια δημοφιλία, υπάρχει μια προσέλευση πολύ νέων ανθρώπων, οι οποίοι ακούν έναν ήχο που βασίζεται στην ερμηνεία ενός ανθρώπου που πατάει πολύ γερά στην παράδοση, την κριτική παράδοση που είναι μια από τις σπουδαιότερες παραδόσεις, και υπάρχει μια ορχήστρα η οποία φλερτάρει και με τον ηλεκτρισμό και με τα παραδοσιακά όργανα, και τέλος πάντων με ένα fusion, με ένα μείγμα από πράγματα, τα οποία όμως όλα αυτά είναι φρέσκα, καθαρά. Η κρυπτοστολική ερμηνεία στην περίπτωση ενός ανθρώπου που φέρνει ένα φρέσκο ήχο, αλλά ταυτόχρονα πατάει πολύ γερά σε μια παράδοση λόγου. Δεν πρέπει να περιπέσουμε στο γρετιλισμό. Δεν πρέπει να περιπέσουμε στο αίσθημα ότι ο τόπος μας είναι κρανίο τόπος. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε ότι το κράτος μας είναι κρανίο τόπος. Δεν τα καταφέραμε εκεί στις διοικητικές δομές, δεν τα καταφέραμε στην πολιτική και πολιτιακή οργάνωση, κάναμε βήματα να κάνουμε τρομακτικά λάθη. Αλλά το έθνος μας είναι ισχυρότατο και ανθεκτικότατο. Παράγει πολύπλοκο πολιτισμό, ο οποίος έχει καταγωγές από αρχαιότατα αρχέτυπα και έχει μια σοφία, μια υπηκότητα, μια σωματική στάση. Η οποία σωματική στάση κανονικά είναι ο οδηγός και πιλότος, ακόμα και για πολλούς από τους λαούς των οποίων θαυμάζουμε άλλες μεγάλες κατακτήσεις και καλά κάνουμε. Άρα λοιπόν, εγώ λέω να μην περιπέσουμε στον γρετιλισμό. Να συνειδητοποιήσουμε τη δύναμή μας και ταυτόχρονα την υποχρέωσή μας να στηρίξουμε τον πολιτισμό μας, όχι εχθρικά, όχι ψευτοπατριωτικά, πάντοτε σε μεγάλη συνομιλία. Οι μεγαλύτερες κατακτήσεις για το ελληνικό τραγουδίο ήταν κατακτήσεις που είχαν να κάνουν πάντοτε με την πολυπολιτισμικότητα. Είχα πάει σε μια εκπομπή σε ένα ραδιόφωνο στη Θεσσαλονίκη, το ένα παράδειγμα, και συζητούσαμε περί αυτού του θέματος. Και μου λέει λοιπόν, κάποιος ότι αυτό δεν είναι αυτό, είναι ξένο, είναι ξενόφερτο, είναι ξένο. Του λέω, το οποίο θα σαν πάρει για λιμάνια ξένα, το τραγούδι τα λιμάνια το γνωρίζουμε, δεν το γνωρίζουμε. Ποια είναι του Βασίλη Τιζάνη, σου αρέσει ο Άρης, το ρηματικό τραγούδι λαϊκό. Σε τι ρυθμό είναι, μια βαθιά σιωπή, μια περίσκεψη. Λέω, γιατί τρέπεσαι να πεις ότι είναι ρούμπα. Είναι ελληνικός ρυθμός η ρούμπα? Όχι. Τι είναι λατινικός? Ναι, ο Λατινικός τι κάνει? Το τεράστιο ανοιχτό του αυτή, παίρνει τη ρούμπα, τη φέρνει στα καθημάς, έχει την ξυπνάδα και την εστροφία να τη διαχειριστεί έτσι, που να την κάνει να σωματωθεί, εισάγοντας πάρα πολλά άλλα στοιχεία πανέμορφα και θαυμάσια, και κάνει ένα εξαιρετικό τραγούδι που δεν είναι πλέον ένα λατίνιο τραγούδι, αλλά είναι ελληνικό τραγούδι.
Θα διαβάζω 5 πραγματάκια που έχεις γράψει. Το θεωρώ δικαιοσύνη απέναντι στον συγγραφέα, έτσι. Λοιπόν. Αντί του όρου ελαφρό τραγούδι, και βέβαια καταλαβαίνετε τι έτσι ερμηνεί, ο όρος αστικό τραγούδι ίσως θα μπορούσε να διαχωρίσει και να εκπροσωπήσει συνθέτες που ακόμα και σήμερα, από τις δεκαετίες 30, 40 και 50, εξακολουθούν να απασχολούν τη μουσική μας αναζήτηση. Για τη δισκογραφία. Ένα εφιαλτικό τοπίο παρέλασης παλαιών δίσκων, πολλές φορές ξεχασμένων, δίχως κανένα καλλιτεχνικό κριτήριο, κάνει ξανά την εμφάνισή του και αντί να τονώσει την αγορά, την κουράζει, την παγώνει, αφού μη δυνάμει η κάθε εταιρεία να πουλήσει τόσα προϊόντα, βγάζει πλέον στο σφυρί ό,τι υλικό διαθέτει στις αποθήκες της σε μορφή πόνους, με προσφορές εφημερίδες και περιοδικά. Όλα αυτά μας δείχνουν πως από το μαγικό ραβδάκι του Τσοπάνη σταμάτησε ξαφνικά κάθε δισκογραφική πρωτοβουλία. Και το είπε και ο Νόμος Λιάβας πριν, ότι τα premiums δολοφόνησαν την ελληνική μουσική και είναι τρομερή ευθύνη των εταιριών. Σκεφτείτε στους Times του Λονδίνου να δίνουν κάθε Κυριακή premium Beatles ή Led Zeppelin ή Pink Floyd. Εμείς δώσαμε όμως τα ιστορικά της μουσικής μας σε premium. Λοιπόν, και εκεί είμαστε παράδειγμα προς αποφυγή. Λοιπόν, το αύριο κατά τον νότιμο αγροτή. Παραγωγές δίσκων λελογισμένες, να συνδέονται με την εποχή, να είναι μέσα στις αισθητικές διαδικασίες του χρόνου και της ζωής, να δοκιμάζουν τη δυναμική τους μέσα στην αγορά του κόσμου, να χωράει νέα οπτική μέσα στην πραγματικότητα, να μην κινούνται οι καλλιτέχνες σαν το ψάρι έξω από το νερό. Προσέξτε, όλες οι φράσεις είναι πραγματικά Ευαγγέλιο. Να τελειώνουμε με την απολεόντια φαντασμαγορία των μεγάλων και άχρηστων επί της ουσίας ορχιστρών που πολλοί χρησιμοποιούν για εντυπωσιασμούς, ξοδεύοντας απερίσκεπτα πολύτιμο χρήμα. Να αποδοθούν οι πραγματικές διαστάσεις της δύναμης των τραγουδιών και οι ισορροπίες προσώπων και πρωταγωνιστών. Λοιπόν, η ανάγκη μνήμης των παλαιών τραγουδιών, για το παλαιό αστικό τραγούδι, θα επανέρχεται και θα αναζητά περασμένα σκυρτήματα της ζωής. Δίχως όμως να μπορούμε, είναι η φράση του ακριβώς, να εισχωρήσουμε και πάλι στο βάθος της ψυχής εκείνου του Έλληνα που υπήρξε πρωταγωνιστής, συμμέτοχος, θεατής, αλλά και δέκτης μιας άλλης εποχής. Και αυτό είναι μονόδρομος. Για το Σκράτς δεν θα διαβάσω, γιατί τα είπα. Μ' άρεσε που είπε στην έκφραση οι άτεχνες λουποειδείς διασκευές ονομάζονται από τον Νότι ηλεκτροτσοπανορό. Είναι τρομερή η δημιουργική σου λεξιλακτία. Τι άλλο μας μένει λοιπόν, η θετική πλευρά. Η προσεκτική παρατήρηση και η μονή μας να διατηρούμε ό,τι από τα παλιά μας κρατάει ζωντανούς και αναχαιτίζει, προσέξτε, την πορεία προς τη γέρανση μιας ολόκληρης κοινωνίας. Τι θα μπορούσε να προσφέρει στο ελληνικό τραγούδι η μορφή δίθεν καλλιτεχνικής υπηρεσίας που βοήθησε να ριζώσει την κοινή συνείδηση ένα τραγούδι μηδιακού τύπου? Η εξέλιξη ήταν αναμενόμενη. Με τα πρώτα δείγματα της κρίσης, της οικονομικής εννοώ, το σαθρό οικοδόμημα που καλά κρατούσε την περίοδο της μεταπολίτευσης άρχισε να χάνει την κυριαρχία του και να αποκτά ρογμές ακόμα και σε έναν κόσμο που είχε συνηθίσει ουσιαστικά ένα τραγουδιστικό προϊόν τύπου Δελφινάριο ή στην καλύτερη περίπτωση Eurovision. Στην αναφορά του για τους εκδρομείς του 60, για όλη αυτή τη μεγάλη δεκαετία του 60 που δεν ήταν μόνο ελληνική, τον Οργανικός Μάιος, την Ένωση της Πράγας, ήταν οι μεγάλες εξηγήσεις στα Αμερικάνικα πανεπιστήμια και το Flower Power και όλα αυτά, το αντιπολιτικό κίνημα εναντίον του πολέμου στο Βιετνάμ. Θα διαβάσω δύο κουβέντες που περιγράφει τους αντίθετους. Λες, υπερασπίζεσαι το υβριδικό 4x4, οικολόγος γάρ. Υποκλίνεσαι στη βοηθεία των νέων τεχνολογιών. Καταναλώνεις βουλημικά τα υλικά της αγοράς. Ψελίζεις κάτι της για τις ιδεολογίες και την ελευθερία της έκφρασης. Είσαι βεβαίως υπέρ των δασών και εναντίον των εμπριστών. Υποστηρίζεις ασφαλώς κάποιο κόμμα και παράλληλα την ποδοσφαιρική ομάδα σου. Καταναλώνεις σκουπιδοτράγουδα της αισθητικής της σημερινής πίστας που δοξάζει το αίσθημα του έρωτος των απανταχώ ειρηναράτων και γενικά ό,τι άλλο μας ταλαιπωρεί. Νομίζω είναι μια καταπληκτική περιγραφή του lifestyle και όλες αυτές τις θλίψεις των αρνητικών πραγμάτων μιας τρεχονταετίας για το τραγούδι. Δεν αμφισβητώ, λέει, νομίζω στο σημαντικότερο μικρό απόσπασμα όλου του βιβλίου, το καθηγνώμη μου, πως υπάρχει μια πραγματικότητα που λέγεται δημόσιο θέαμα και πως είναι μια ανάγκη που προκύπτει από την καθημερινότητα μια ζωή συγκλωβισμένη στο τρέξιμο και στην αγωνία της εργασίας. Έτσι, το δημόσιο θέαμα συγκεντρώνεται κυρίως στην τηλεόραση, στους πρωταγωνιστές της καθημερινότητας
που θα εις έχουμε εμείς επιλέξει. Δίχως αμφιβολία, αναφερόμαστε σε ένα κρατεό μέσο που καλλιεργεί και συγκεντρώνει ολόκληρο το μοσαϊκό της επικρατούσας λαϊκής ηθογραφίας. Αρεστώ με αυτή η έκφραση. Η επικρατούσα λαϊκή ηθογραφία, που δεν είναι το λαϊκό τραγούδι, το διάβασε και ο Λάμπρος με το σχόλιο του Χατζηδάκη, άλλο ένα τραγούδι για το λαό, άλλο ένα λαϊκό τραγούδι, είναι το ίδιο πράγμα. Και όσοι τηρούν το δόγμα αυτά θέλει ο κόσμος, συμβάλλουν στη διαιώνιση ενός προβλήματος ποιότητας ζωής, προσφέροντας γη και είδος στο ψυχρό εμπόριο του άκρα του λαϊκισμού, διαθέτοντας ουσιαστικά πλαστικά αγκαλματάκια έξω από τον Παρθενό. Υπάρχει και μια ωραία μπηχτή για το Θοδωράκη, με την οποία είναι πολύ συμφωνώ. Λοιπόν, λέει ο Νότης, στο βιβλίο του σε πάρα πολλές στην παρουσία του βιβλίου του αναφέρεται για τους δύο μεγάλους αυτούς και για τη σπονδία του συμβολή. Λέει όμως ότι κάποια στιγμή ζημιώνει το Θοδωράκη η απρόσεκτη ενορχιστρωτική του ματιά. Λέει, πολλές φορές θα διαπιστώσουμε πως σε πολλά τραγούδια τα όργανα και η ενορχιστρωτική μορφή που φτιάχνει ο ειδικός παρακάμπτουν το περιεχόμενο λειτουργώντας σε διαφορετική αισθητική, πολλές φορές έως και ψυχολόγητα διαφορετική από το είδος της μελωδίας και της στιχουργικής θεματολογίας. Παράδειγμα, θεωρώ πως οι ενορχιστρώσεις του Μίκη Θεοδωράκη, στο μεγαλύτερο όγκο των τραγουδιών του, δεν καταφέρουν να δημιουργήσουν κατάλληλη υποδομή για να στηριχτεί το πείμα, ο στίχος, τα μηνύματα και το βάθος του πονήματος του. Κοντολογής, ο μεγάλος αυτός δημιουργός, αδίκησε ενορχιστρωτικά πολλούς από τους κύκλους τραγουδιών του, ηχογραφώντας βιαστικά και επιπόλαια τον ερωτικό του πλούτο. Το ίδιο έπραξε και σε εκατοντάδες συναυλίες και ζωντανές εμφανίσεις του, έστω μπροστά σε ζητοκαραβιάζοντα πλήθη. Δεν είχε το διδύλι. Μόλις τελείωσε ο διδύλις, έγινε το κενό αυτό. Και αμέσως μετά παραθέτει την άποψη του Νίνο Ρώτα που λέει ότι για μένα η ενορχήστρωση είναι ένα κομμάτι της σύνθεσης αυτονόητα, εφόσον μιλάμε για ακαδημαϊκή μουσική. Και η επιλογή του ηχητικού αποτελέσματος αποτελεί κομμάτι της δημιουργίας. Μπορείτε να φανταστείτε ένα έργο του Σούμαν χωρίς την ενορχήστρωσή του, που την κάνει η σύνθεση, ένα έργο του Μάλερ χωρίς την ενορχήστρωσή του. Η πραγματικότητα της εξυγχρονιστικής Ελλάδας δεν επέτρεψε να δημιουργηθεί μια μουσική κουλτούρα που θα μας άνοιγε περισσότερους ορίζοντες, ώστε να κατανοήσουμε πως οι τραγουδιστικές φόρμες και τα έργα για ορχήστρα είναι διαστάσεις που θα έπρεπε να υπάρχουν παράλληλα. Όσο αυτό δεν γίνεται αντιληπτό, τόσο η αυταρέσκεια θα μας κατατρώει. Και ένα τελευταίο πολύ μικρό, πολύ μικρό. Ελπίζω, λέει, όλοι να με συγχωρήσουν που εμένω στην παρατήρηση μεγάλων τμήματων ενός αλλοπρόσαλου λαού, στον οποίο εν τέλει ανήκουμε όλοι. Θα τελειώσω με αυτή την πράξη δικαιοσύνης, λέγοντας δύο κουβέντες που οφείλω να πω, δύο κουβέντες μόνο για το ΣΥΤΗ. Μετά λοιπόν από την ανάγνωση του βιβλίου αυτού, μετά από όλους αυτούς τους όλες αυτές τις σκέψεις και τους προβληματισμούς του Νότι πάνω στην τέχνη του, πάνω στο τραγούδι, πάνω στις επιλογές του, στις επιλογές του, ακούς τα 6 τραγούδια και τα ορχιστρικά και βρίσκεις τα πάντα εκεί μέσα. Δηλαδή βρίσκεις την αγάπη και του Χατζηδάκη και του Γιαννίδη, την αγάπη για του Τσιτσάνη και το λαϊκό τραγούδι, την αγάπη για τη σαφήνεια αλλά και για την ποιητικότητα του λόγου, γιατί νομίζω ότι τα λόγια της Μαρίας Φασουλάκη ισορροπούν ανάμεσα στους στίχους τραγουδιού και σε μια πιο ευρεία ποιητική φόρμα. Και τελικά νομίζω δεν υπήρχε καλύτερο προσάρτημα. Τώρα δεν ξέρω ποιο είναι προσάρτημα. Το CD στο βιβλίο, το βιβλίο στο CD. Δεν το έχω καταλάβει. Αλλά έτσι κι αλλιώς νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σωστά αλληλοσυμπληρωνόμενο το ένα από το άλλο, διότι είναι μια φωτογράφηση, μια αποτύπωση και το ένα και το άλλο της οντότητας, της πνευματικής και δημιουργικής, της καλλιτεχνικής και υπαρξιακής που λέγεται Νότης Μαυρωτής, η οποία το κυριότερο παραμένει ζωντανή, ενεργή και δημιουργούσα. Και αυτό εύχομαι να συνεχιστεί η Νότη. Χαίρομαι γιατί οι επιλογές μου για τους δύο αυτούς ανθρώπους δεν ήταν άσχετες με το περιεχόμενο που ήθελα να προβληθεί. Αυτό που ήθελα
ήταν αυτό ακριβώς που έγινε, να μιλήσουν δύο τόσο έμπειροι συνάδελφοί μου για την ουσία του ελληνικού τραγουδιού, για τα προβλήματά του, για τη φυσιογνωμία του και για όλα αυτά τα πράγματα. Τι να σας πω, διαβάστε το βιβλίο, όσοι το πάρετε. Ό,τι μηνύματα θέλετε να κρατήσετε, κρατήστε τα και απλώστε τα στους φίλους σας. Γιατί το ελληνικό τραγούδι έχει πραγματικά ανάγκη από μια ηθική, πνευματική και βαθύτατη στήριξη από όλους μας, για τον μοναδικό λόγο ότι το αγαπάμε. Σας ευχαριστώ όλους. Είναι ο Σάμις ο Γαβριλίδης εδώ ή κάτω? Τέλος πάντων, θα ακούει κάτω από τα ηχεία ότι ελπίζω με το βιβλίο μου, με τις πωλήσεις, να μπορεί να αλλάξει τα μηχανήματά του. Thank you.
Περίμενε. Και έχεις και ντεκόρ μπροστά, ξέρεις, σου έχουμε βάλει και για σεμιάκια. Και πάντα θα αναρωτιέμαι αν έχασε η πολιτική. Χάλασε το αυτοκίνητο της Αφροδίτης, γι' αυτό δεν γίνεται. Της Αφροδίτης, μάλλον. Χάλασε το αυτοκίνητο της Αφροδίτης. Δεν το πάω και σε 2 μέτρα. Λοιπόν, τα λέμε έτσι. Γιώργο, μπορώ να ζητήσω DVD από τον Νότι να σου δώσει. Το DVD. Να ζητήσεις το DVD από τον Νότι. Και αν δεν σου το δώσει, να σου τον άλλο. Εγώ ζήτησα το. Ναι, εσύ θα πει γιατί θα το ξεχάσει. Και αν είναι να σου κάνω άλλο. Ναι. Σε ευχαριστώ για να συμμετάσχουμε μετά τις ιστορίες στο διάδειγμα. Μάλιστα, είχαμε μιλήσει για την επιστολή. Δεν ξέρει. Δεν ξέρω. Έχει γονατική. Δεν ξέρω. Ο κόσμος δεν ξέρουμε. Ξέρω. Gracias.